Ο Αουάν υποδέχεται στο γήπεδο της Ελούντας τον Ζαρό, τέταρτη αγωνιστική για τα μπαράζ ανόδου των πρωταθλητών. Πολύ κρίσιμο μάτς και για τις δύο ομάδες. Στο έκτο λεπτό Τσερεβελάκης, ωραία, Χαλκιαδάκης, Κλαπάκης μπαίνει μες στην περιοχή. Εκεί καθυστερεί όμως, στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. 0-1 για τον Ζαρό στο έκτο λεπτό με τον Γιώργο Κλαπάκη. Ξεκινάει δυνατά το παιχνίδι. Η ομάδα του Ηρακλείου προηγείται στο σκορ σε αυτή την αντεπίθεση. 32ο λεπτό, Φαγάς στο Χατζιάι, αυτός με κεφαλιά ισοφαρίζει 1-1, έξαλλοι πανηγυρισμοί από τους ένθερμους φίλους του Αγίου Νικολάου που βρίσκονται στο γήπεδο της Ελούντας. Ο Χατζιάι ισοφαρίζει. 43ο λεπτό, Τσερεβελάκης, ωραία, θα δει τον Κουρουθιανάκη, μόνος αυτός δεν αστοχεί, πλασάρει και 1-2, ξανά προβάδισμα για τον Ζαρό με τον Νίκο Κουρουθιανάκη να στέλνει την μπάλα στα δίχτυα του Μπέρκοβιτς στο 43ο λεπτό. Στο 71ο λεπτό ο Αουάν βρίσκεται στην επίθεση, εκεί η μπάλα θα φτάσει στο Σισκάκι, ανατροπή έχουμε από τον Ταβιγλάκη και πέναλτι δίνει ο διαιτητής Χρυσός. Σε αυτή την ανατροπή του Σισκάκη από τον Ταβιγλάκη και δεύτερη κίτρινη κόκκινη για τον παίκτη του Ζαρού. Ο Κοκολάκης απέναντι από τον Ζαχαριουδάκη, εύστοχα 2-2 για την ομάδα του Αγίου Νικολάου με τον Γρηγόρη Κοκολάκη. 80 λεπτό στο γήπεδο της Ελούντας, δεν απομακρύνεται η μπάλα, φτάνει στον Χαβάκη, αυτός θα τη στείλει στα δίχτυα, 3-2 για τον Αουάν. Κάνει την πλήρη ανατροπή η ομάδα του Αγίου Νικολάου με τον Χαβάκη που λίγο πριν είχε μπει ως αλλαγή στο μάτς. Τελευταία δευτερόλεπτα, η μπάλα θα φτάσει στον Χατζιάι, αυτός θα δει εκεί τον Δήμα, σουτάρει, 4-2 στο 94ο λεπτό. Μεγάλη νίκη για τον Αουάν που τον κρατάει ζωντανό στη μάχη της ανόδου.